Και είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε. Ήδη το πρώτο κομμάτι είναι από το 1971, το πρώτο δίσκο τους, και είναι το Identified Flying Object, ένα UFO λοιπόν. Ο Phil Mogg, ο Pete Way, ο Andy Parker και ο Mick Bolton τον Αύγουστο του 1969 ίδρυσαν αυτό το βρετανικό group, το οποίο έμελε να έχει μια αρκετά μεγάλη συμβολή στο χώρο της rock μουσικής. Είναι λοιπόν το UFO που μπήκε για τα καλά στο χώρο της rock το 1969 με την ίδρυσή τους. Ο Phil Mogg στα φωνητικά, ο Pete Way στο μπάσο, ο Andy Parker στα drums και κιθαρίστας ο Mick Bolton, ο οποίος δεν κάθισε και αρκετά στο group, ήδη μετά από 2 χρόνια αποχώρησε. Αλλά ας ακούσουμε και κάτι ακόμα από τον πρώτο δίσκο των UFO με τίτλο το όνομά τους UFO One. Είναι ένα τραγούδι το οποίο έγινε επιτυχία, ας πούμε. Είναι το Come On Everybody. Folks come home, I'm afraid
Come on Everybody το 1971 και τους UFO. Όταν λοιπόν σχηματίστηκαν οι UFO τότε, το είδος της μουσικής που παίζανε τότε ονομαζόταν hard rock. Τα δύο πρώτα άλμπουμ τους, αυτό που ακούμε τώρα, το UFO One και το Flying, θα ακούσουμε αργότερα, ήταν εντελώς παραμελημένα στην Αμερική τόσο και στην Αγγλία, αλλά έγιναν διάσημοι σε μια περιοχή της κεντρικής Ευρώπης, στη Δυτική Γερμανία καθώς και στην Ιαπωνία. Είναι η πρώτη μπαλάντα του group, το Melinda, το οποίο, όχι αυτό, σε λίγο θα είναι, η οποία μπαλάντα, οι οποίοι UFO, όπως ξέρετε, φτιάξανε πολλές μπαλάντες, γνωστές οι περισσότερες, όπως η Belladonna, το Try Me και πολλές άλλες που θα ακούσουμε στη συνέχεια. Η πρώτη τους είναι αυτή, με τίτλο Melinda. Daddy, Daddy, come and look, come and see what I have found. A little ways away from here, while digging in the ground. Come away, Melinda. Come in and close the door. Nothing, just a picture book they had before the war. Daddy, Daddy, come and see. Daddy, hurry do. There's someone in a pretty dress, and she's all grown up just like you. Come away, Melinda. Come in and close the door. Someone is your mommy. You had before the war. Daddy, tell me please, tell me if you can, why things can't be the way they were before this war began. Come away, Melinda. Come in and close the door. Answer lies in yesterday, before they had the war.
19 λεπτά μετά τις 9 ακούτε το μουσικό διάβλο Θεσσαλονίκης και τον Χάρη Σόλεμ σε ένα αφιέρωμα στους UFO μέχρι τις 11. Ήταν η Μελίντα, τον πρώτο τους δίσκο, τον UFO λοιπόν, που βγάλανε το 1971, ως με ένα πιστολίδι εδώ προς το τέλος. Το group λοιπόν έχει αλλάξει 11 συνθέσεις μέχρι τότε, από τότε μέχρι τώρα, και έχει βγάλει 14 επίσημους δίσκους, εκτός από ορισμένες άλλες συλλογές, οι οποίες περιέχουν διάφορα τραγούδια. Η σύνθεση λοιπόν, η πρώτη σύνθεση, ο Mick Bolton στη κιθάρα, ο Pete Way στο μπάσο, ο Phil Mogg στα φωνητικά και ο Andy Parker. Κράτησε από τον Αύγουστο του 1969 μέχρι τον Ιανουάριο του 1972. Αυτό που ακούγεται είναι το Flying, θα ακούσουμε ένα απόσπασμα από αυτό, το δεύτερο άλμπουμ, το οποίο κυκλοφόρησε ένα χρόνο αργότερα. tried to run, but every
not begun. It's too late, shadows over me. Blind my eyes, I cannot see. All my strength, all my love. Someone help me, please above. Death will surely take me down. Be doomed to live beneath the ground. Αυτό είναι λοιπόν ένα απόσπασμα από το Flying, το τραγούδι το οποίο υπάρχει στο μόνιμο LP, το δεύτερο του UFO. Οι UFO λοιπόν από το Φεβρουάριο του 1972 μέχρι τον Οκτώβριο του 1972 αλλάξαν σύνθεση. Έφυγε ο Mick Bolton και ήρθε ο Larry Wallis στις κιθάρες, ο οποίος δεν κάθισε εκεί πολύ όπως είδατε από τις ημερομηνίες, δεν ηχογράφησε LP. Η τρίτη σύνθεση των UFO κράτησε και αυτή πολύ λίγο, ήδη 3 μήνες μέχρι τον Ιούνιο του 73, όχι 3 μήνες, κάτι παραπάνω. Σε αυτή τη σύνθεση ο Way, ο Moog και ο Parker είναι παρόντες, καθώς επίσης και ο Bernie Marsden, ο οποίος αργότερα αποχώρησε για να πάει στους Whitesnake. Και με αυτή τη σύνθεση οι UFO δεν ηχογραφήσανε άλμπουμ, για να φτάσουμε στην ιστορική ημερομηνία του Ιουλίου του 73, όπου ο Michael Schenker, ένας από τους θεούς της κιθάρας, κατάφερε να μπει στο group, και αυτό το κατάφερε σε μια συναυλία στην Γερμανία. Οι UFO τότε ήταν μεγάλο όνομα, οι Scorpions τότε ξεκινάγαν την καριέρα τους και ανοίγαν τις συναυλίες των UFO. Λοιπόν, στη Γερμανία, σε μια συναυλία που έγινε, ο Michael άρεσε πολύ στον Phil Moog, τον κάλεσε, άκουσε πως παίζει και αποφάσισε να τον πάρει στην μπάντα. Αυτό ήταν και μια κίνηση η οποία ήταν ιστορική, η συνέχεια είναι γνωστή. Ας αφήσουμε το Flying και ας περάσουμε στο Doctor.
Ήταν λοιπόν το Doctor, μια σύνθεση του Michael Schenker και του Phil Mogg, και είναι το τρίτο LP του συγκροτήματος, το Phenomenon, του 1973, το οποίο έκανε θράψη στην Αμερική κυρίως. Θα περάσουμε να ακούσουμε τώρα το επόμενο κομμάτι του δίσκου, είναι το Space Child. Πρέπει να σας πούμε ότι αυτός ο δίσκος χαρακτηρίζεται από μια κυρίως έφεση στις μπαλάντες, όπως το Crystal Light, το Space Child, το Time on My Hands, το Lipstick Traces που θα ακούσουμε προς το τέλος της εκπομπής αυτής του 2 ώρου, και το Queen of the Deep. Εμείς θα ακούσουμε τώρα το Space Child, μια σύνθεση πάλι του Mogg και του Schenker. το φαινόμενο λοιπόν του 1973 ακούσαμε το Space Child. 2 χρόνια οι UFO αργήσαν να βγάλουν άλμπουμ. Πολύ αγωνία τότε για τους φίλους τους. Από το 1973 αργήσαν 2 χρόνια και στο 1975
βγήκε ένα πολύ καλό άλμπουμ, όπως και το Phenomenon. Είναι το Force It, η σύνθεση του συγκροτήματος η ίδια. Από το Force It λοιπόν θα ακούσουμε το πρώτο τραγούδι του στην πρώτη μεριά, Let It Roll.